Φίλοι μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα βιντεάκι στο κανάλι μου Χρυσίβς. Να κάνουμε ακόμα αναπάδωση ακοξύρισμα σε πάλι πολλές μέρες γενιά. Το τελευταίο βιντεάκι που τραβήχθηκε ήταν και αυτό πολλών ημερών, 10 μέρες πλάς, γιατί είχα μια γρίπη και τώρα έχω οξία βροχίτιδα, οπότε τώρα επανήλθαμε κάπως. Και ήταν μια ευκαιρία, λέω, πάλι άστα, ούτως ή άλλως. Θα τα κόψουμε λίγο με μια ωραία μηχανή που την έχουμε ξαναδείξει στο παρελθόν. Λοιπόν, στο σημερινό μας βιντεάκι έχουμε και καινούργιο πινέλο και μια νέα βάση από μια ελληνική εταιρεία. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μηχανή, μια ηθαγένεια είναι πολλών ημερών. Θα έχω την Tatara, την Full Masamune Open Comb, 0.73 blade gap και μείον 0.10 έκθεση αρνητική, ήπια μηχανή, και έχω βάλει μέσα μια πέρμα σάπ στην πρώτη χρήση, να δω πώς θα πάει και η πέρμα. Πινέλο, παιδιά, θα μπορούσα να το κάνω ένα βίντεο μόνο του, δεν έχει νόημα όμως, γιατί την ίδια τρίχα την έχω σε ένα άλλο πινέλο που αξίζει να το δείξω μόνο του εκείνο. Θα έχω το πολύ συζητημένο και πολύ αγαπημένο σε πολύ κόσμο Μιούλε, μαζί και με εμένα η συγκεκριμένη τρίχα. Είναι το 25 το μεγάλο και ιδανικό μέγεθος και σε ύψος και σε διάμετρο. Λίγο αρνητικό του είναι η λαβή, αλλά εντάξει, είναι λίγο μικρούλα, ok. Δεν είναι τόσο αντεργονομική γενικώς το πιάσιμο της, δηλαδή έτσι πως θα την πιάσεις πιάνεται, μια χαρά είναι, δεν έχει θέμα, αλλά η τρίχα της η συγκεκριμένη είναι, παιδιά, και όσο πρέπει να είναι, δεν είναι τέρμα πυκνό όπως κάποια άλλα συνθετικά, κλάσεις πάνω από Evo και από άλλα. Για μένα τα πιο high-end πινέλα που έχω δοκιμάσει, και έχω δοκιμάσει αρκετά, πάνω από 70 πινέλα, είναι αυτός ο δέσανος και ο ST1 της Sumo. Και όσον αφορά στο σετάκι, παιδιά, έχουμε στο προηγούμενο βίντεο, βασικά δεν ξέρω αν ήταν το προηγούμενο βίντεο, τέλος πάντων, είχαμε δείξει κάποια στιγμή από Leather Mafia το Strike, την STB βάση του, και ήρθε ώρα να δούμε τη νέα vegan του βάση που το είχε κάνει και με το λάκι, με τους λαγούς απ' έξω. Έχει ανανεώσει την vegan του η εταιρεία και είναι τρεις κωδικοί, εγώ επέλεξα αυτόν. Έχουμε το Pandora, την Pandora, είναι από Nissan το Annie, συγκεκριμένα αυτό εδώ, το να μην βάζω εικόνα στο πλέον βαριέμαι. Είναι από Nissan το Annie, μιλάμε για μια βανίλια, ξύλα, spicy άρωμα, πικάντικο, εσπεριδοειδή, πουδρένια, όντως όλα αυτά είναι. Όσον αφορά για τις νότες κορυφής, έχουμε ginger, περγαμόντο, ροζ, πιπέρι, πράσινες σημειώσεις. Στις μεσαίες νότες έχουμε κάρδαμο, μαύρη σταφύλα, τουρκικό τριαντάφυλλο, Klein Mine, ποιος ξέρει τι είναι αυτό. Και στη βάση έχει βανίλια, βενζόη, σανδαλόξυλο, κέδρο, πατσουλί, μόσχο. Λοιπόν, όταν το ανοίγεις, βλέπεις ένα καφέ πράγμα. Σκληρό, παιδιά, είναι σκληρό σαπουνάκι. Ένα αδιανόητο άρωμα. Όντως είναι ψηλά η βανίλια, παρόλο που είναι χαμηλά στην πυραμίδα. Δηλαδή ψηλά μου βγάζει πιπέρι, βανίλια. Είναι ένα γενικό, ίσως βγάζει και τα ασπεριδοειδή. Συνδυαστικά έτσι πιπερίζει το άρωμα αυτό. Σε αυτή την συσκευασία των 114 γραμμαριών, Leather Mafia. Ας το ρίξουμε μία. Και ασορτή σετάκι, όπου σας είπα ότι η κολόνια του, λοιπόν, η λοσιόν του, αν την δείτε εδώ στο φως, δεν είναι διάφανη. Είναι αυτό το σαν γάλα, ας το πούμε, που πάει να γίνει τύπου balm μαζί με... Έχει πολύ ενδιαφέρον γενικώς και σε όλους τους κωδικούς το κάνει. Αλλά παιδιά είναι εξαιρετική εταιρεία. Γενικά γίνεται καφέ ο αφρός, λογικό που είναι καφέ και το σαπούνι, και μετά σιγά σιγά θα ασπρίσει.
Λοιπόν, θα μείνω σε αυτό το σημείο. Εδώ πέρα είμαστε. Λίγες νότες, λίγες σταγόνες νερού. Και πάλι πολλά γένια. Εξαιρετικό άρωμα. Δεν είναι ωραίο να έχεις πολλά γένια όταν κάνεις αυτό. Γιατί τραβάει με τις τρίχες. Η βάση είναι vegan, το έχουμε ξαναπεί, πάντως η δημιουργία του είναι πολύ γρήγορη. Αντέξει το νερό. Η τρίγα του Θεσσάλου είναι εξαιρετική. Πολύ μαλακός, με ωραίο σπλέι. Είχα κάνει στο παρελθόν, δεν ξέρω αν θυμάστε. Και το Endo Jagger με την παρόμοια τρίχα. Αλλά με πολύ πιο έντονο backbone. Πω, τι φτιάξαμε ρε. Φανταστείς, σηκώνει για άλλο νερό. Εμένα προσωπικά βλέπω ότι ήμουν ωριακά στο να σπάσει, αλλά νομίζω το σώσαμε. Αλλά και να σπάσει δεν έγινε και κάτι, μια χαρά ξύριζε. Και με την τατάρα φύγαμε να απολαύσουμε αυτό το επικό ξύρισμα πάλι μετά από πάνω από 10 μέρες. Με open comb. Παρόλο που είναι open comb, παιδιά, και εννοείται ότι δεν μπουκώνει, τι γίνεται εδώ, πώς αισθάνεται τώρα, τι γίνεται. Λόγω της αρνητικής έκθεσης λεπίδας, δεν κόβει με την πρώτη τα γένια, φυσικά. Λοιπόν, τη μεριά θα το κάνω αλλιώς τώρα. Η μία την οποία την κάνω με την open comb, τη μασαμόνε. Και την άλλη θα βάλω το base plate, το close, το 90. Και εκεί είναι ωριακά ουδέτερη, αλλά μεγαλύτερο τέτοιο. Μεγαλύτερο διάκαινο. Οπότε, μιας και τελείωσε αυτή η μεριά, πάω να αλλάξω base plate. Να κάνουμε και ένα τέτοιο συγκριτικό με την ίδια μηχανή.
Οπότε στην προκειμένη φάση βγάζω το Masamune, το Open Comp και βάζω το Nondachi, το Close Comp με 0,90 Blade Cap και 0,03 αρνητική έκθεση λεπίδα, δηλαδή σχεδόν ουδέτερη. Άρα θεωρητικά το αποτέλεσμα θα είναι πολύ πιο καλό. Θεωρητικά. Κακά τα ψέματα, παρόλο που έχει μεγάλο blade cap, λοιπόν αυτό το βιντεάκι νομίζω θα φανεί χρήσιμο για κάποιον που μπορεί να θέλει να αγοράσει μια ταταρά. Καθώς είχα πολλά γενιά και φάνηκε και φάνηκε ότι η έκθεση παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη μηχανή γενικότερα. Και είμαστε εντάξει, εδώ είμαστε εντάξει. Που λογικό είναι. Δεν βοηθάει η αρνητική έκθεση, γι' αυτό και καλό θα είναι. Γενικότερα αυτή η μηχανή είναι καλή το συγκεκριμένο top cap, το Masamune που είναι αρνητική έκθεση οι ρυθμίσεις, παίζει καλά μέχρι 5 μέρες γένεια. Εκεί πέρα παίζει μπάλα. Λοιπόν, τώρα θα παραμείνω στην close μεριά, δεν υπάρχει λόγος. Και έβαλε το κοφτερή λεπτό το μεταξύ, έτσι. Γιατί τώρα τις κόντρες εδώ τα παίρνει για πλάκα. Δεν αισθάνεσαι τη λεπίδα σε λιγότερες μέρες γενιά. Τι είναι το καλό που έχει αυτή η μηχανή? Δεν έχει τρελό βάθος. Σας το ξαναλέω. Δεν έχει τρελό βάθος. Έχει τρελό βάθος, αλλά θέλει το buffing του. Οπότε καλό είναι όποιος να αποκτήσει να ξέρει τι θέλει να κάνει. Γιατί με το κατάλληλο buffing όπως τώρα παίρνω τις μπεμπίες που θέλω. Αλλά εμένα μ' αρέσει το buffing, τα αντέχει το δέρμα μου. Δεν υπάρχει ρεθισμός λόγω αρνητικής έκθεσης. Ενώ με το top cap το Nondachi, γίνεται θετική έκθεση της λεπίδας. Οπότε έχεις πιο άμεσο αποτέλεσμα σε πολλές μέρες γενιά. Αυτά, πάμε για το κλείσιμο.
Είμαστε πάλι εδώ να σβήσουμε με το Pandora, το από Nissan, το Annie. Ξέρετε το άρωμα. Και πέφτει και ωραία το... Παιδιά, είναι φανταστικό άρωμα. Είναι φανταστικό άρωμα. Οπότε και η κολόνια του θα είναι εξίσου δυνατή. Είμαστε έτοιμοι. Πολύ ωραίο το συναίσθημα όταν έχεις πολλά γένεια και τα αποχωρίζεσαι. Λοιπόν, τι είχαμε στο σημερινό μας εξοπλισμό. Λοιπόν, θα ξεκινήσω λίγο με τη μηχανή. Να πούμε ότι η μηχανή ήταν η Tatara, με την Open ξεκινήσαμε. Βασικά κάναμε μισή-μισή, μισή από εδώ την Open και μισή από εδώ την Close. Το αποτέλεσμα, παιδιά, ήταν περίπου το ίδιο. Μπορώ να πω ότι ίσως έκοβε λίγο πιο πολύ αυτή, ελάχιστα, πολύ ελάχιστα, γιατί όπως καταλάβαμε όταν έχουμε πολλά γενιά θέλουμε επίθεση. Στην προηγούμενη φάση εδώ, σε αυτή την κατηγορία, όχι κατηγορία, σε αυτή τη ρύθμιση λόγω του top cap, όπου το top cap αυτό είναι το Masamune, οπότε μας δίνει αρνητικές εκθέσεις, δεν μας βοηθάει στο να είναι έξω ελεπίδα και να κόβει πιο αποτελεσματικά. Με αποτέλεσμα τι να θέλουμε, περισσότερα περάσματα και κατά τη διάρκεια με τη φορά των γενιών, εκεί πέρα. Γιατί μετά με τις κόντρες, ό,τι και να βάλεις, είτε να βάζα αυτό είτε αυτό, σίγουρα πιο αποτελεσματικό θα ήταν το μεγαλύτερο διάκαινο. Γιατί και πάλι θα το έπαιρνε το αποτέλεσμα και με την Open, που είναι στο μείον 0,10 η έκθεση, αλλά επειδή το αποτέλεσμα μπορεί να φέρει κανένα ρυθμισμό από το μπαφάρισμα. Εντάξει, εγώ στην προηγούμενη φάση δεν νιώθω να είχα, αν εξαιρέσουμε κάτι ψηλά εδώ, δεν νιώθω να είχα κάτι ιδιαίτερο σε ρυθμούς. Υπέρμα δεν ξέρω, είπα να τη βάλω, μπορεί να φύγει η λεπίδα, ποιος ξέρει, κοφτερή ξέρω τι είναι. Αλλά οκ, επιφυλάσσουμε για το κομμάτι. Πάντως σίγουρα είναι μια μηχανή η συγκεκριμένη που καλό είναι να υπάρχει το top cap των Ondaatje. Θεωρώ πως είναι πιο αποτελεσματικό από το Masamune, το top cap. Αλλά σίγουρα το Masamune, το top cap σου δίνει μεγαλύτερη άνεση στο να κάνεις buff περισσότερο. Με πιθανούς αριθμούς μπορεί και να μην έχεις και αριθμούς, έτσι, γιατί είναι πολύ αρνητική έκθεση λεπίδας. Δηλαδή σκεφτείτε ότι το Masamune το κλειστό με το Masamune top cap σκεφτείτε ότι είναι στο μείον 0,13. Είναι πολύ αρνητική έκθεση λεπίδας, δεν κόβει τίποτα αυτό που λένε. Οπότε θεωρώ ότι από εδώ και πάνω, δηλαδή αυτή η εκδερσιόν που είναι ουσιαστικά Ondaatje Masamune, και μετά με το top cap των Ondaatje είναι το ιδανικό. Δηλαδή αυτό εδώ οριακά είναι δηλαδή παρόλο που είναι open comp και θα έπρεπε κανονικά να τις πάρει τις τρίχες όλες με τη μία, δεν τις πήρε λόγω της έκθεσης που είναι αρνητική. Πάει αυτό. Λοιπόν, πινέλο. Ένα πινέλο, παιδιά, το οποίο το ξέρετε όλοι, γίνεται έτσι αυτό το πολύ ωραίο το μυτερό πράγμα, είναι το Mule, το 25 με αυτή την μίνιμα λαβή και το νόμισμα από κάτω της Mule, γερμανικό κομμάτι. Εντάξει, η λαβή, παιδιά, είναι λίγο μικρή, τη συνηθίζεις βέβαια, την κρατάς λίγο πιο κάτω, ίσως λίγο σαν μολύβι, να μπορέσεις να κάνεις αυτό το κράτημα. Πιστεύω είναι καλά, αλλά παιδιά, ο θέσανος είναι εξαιρετικός, πολύ ποιοτικός, προσωπικά τον λατρεύω. Και σετάκι είχαμε Leather Mafia, νέα βάση vegan, την STN, την Pandora, από Nissan είναι το Annie ο κωδικός, βανίλιες, κέδρι, ginger, grape, ροζ πιπέρια, τριαντάφυλλα, πολύ πράγμα μέσα, πολύ γλυκό άρωμα, σκεφτείτε και το καπάκι μυρίζει. Πολύ απολαυστικό, το aftershave του ωραίο λιπαρό όσο πρέπει να είναι, δηλαδή τώρα που το έχω βγάλει υπάρχει μια λιπαρότητα, αλλά στα πλέψεις το ανέχεσαι, είναι ανεκτικό.
Όσον αφορά τη βάση, η δομή της είναι πάρα πολύ δυνατή. Γίνεται πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα, δεν κουράζει καθόλου. Εντάξει, προστασίες υπήρχαν, όλα ήταν σε πολύ ψηλά επίπεδα. Πολύ καλή εταιρεία γενικώς, ό,τι και αν έχω δοκιμάσει από τη Leather Mafia έχω μείνει ευχαριστημένος. Μ' άρεσαν πάρα πολύ και οι ετικέτες τους που είναι έτσι matte. Αυτό το matte εδώ το στοιχείο. Εδώ έχουμε και την Pandora, δεν είναι πολύ κουκλά, εδώ πέρα, πολύ όμορφη γυναίκα. Αυτά, παιδες. Πιστεύω το κλείσαμε το έργο. Εγώ το χάρηκα πάρα πολύ. Εντάξει, ελπίζω να μην κάνω καθόλου μέρες να ξέρω με 15, γιατί κάπου κρατάει καηδία. Απλά τώρα έτυχε λόγω του κρυώματος. Αυτά. Ελπίζω να σας το βιντεάκι, τα σχόλια ανοιχτά και θα τα πούμε στο επόμενο εξωτερικό. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και για χαρά σε όλους.